Κάτσε να βγάζεις καλές φάσεις, Τώρα δεν δείχνει. Και τι σου λέω να τραγουδάς νομίζεις. Για κοίτα εδώ. Δούλευε κι. Αφού μου λέει να κοιτάω εκεί, πώς θα δω. Κάνουμε καλή δουλειά. Οπωσδήποτε. Άντε σκύψε λίγο, σκύψε! Άντε, δεν μίλα. Να φτιάχνεις καμιά κούφτα. Ρε θεία, δεν πιάνεις εκείνο το τραγούδι που λέει τρία πουλάκια πάνε ψηλά. Ρε θεία, πού είσαι? Κοίτα κατά δω, λέω. Ναι. Κοίτα να δω τι. Από εκεί δεν μπορώ γιατί είναι ο ήλιος. Δούλευε κιόλας. Πες και εκείνο το τραγούδι, ντε. Τρία πουλάκια πάξιλα. Εκείνο που έλεγε ο Μπάρμπασλο κάποτε. Ακόμα, το θυμάμαι εγώ. Δεν είναι μακαρόνια, πώς το έλεγε. Πάψε και τα κανόνια. Όχι, ο Μπάρμπας του ξέρει τι έλεγε. Ναι, τι έλεγε. Τι έλεγε, μωρέ. Κάτι μπάτσι που ήρθαν τώρα. Τι γυρεύουν τέτοια ώρα. Τον πέμπηρθαν να μας πάρουνε. Πώς το έλεγε. Κάπως το έλεγε, δεν το θυμάμαι. Έλεγε πολλά, ο Μπάρμπας. Μπράβο, παραγωγή. Αυτά τρώμε εκεί πέρα. Μακάρι να το είσαι αυτό. Έλα κύριε Αλεξάνδρα, κοίτα κατά εδώ. Θα βγει ένα πουλί. Το ξέρω τι πουλί θα βγει. Να αδειάζω ή... Άδειαζε. Α, εντάξει. Ρε Βαγγέλη. Σε βλέπω. Πάρτε τώρα είναι... Πάρτε να πως χωριστάς. Τώρα είναι ωραία να πάρεις μια πόζα εδώ. Θα σε παίρνω εγώ. Μπράβο. Τώρα έχουμε morning tea. Να πει τα παιδάκια. Ναι. Έλα ρε, ευτυχία. Πάλι ευτυχία τι λες. Αχ ρε. Αλεξία. Αλεξάνδρα, όχι Αλεξία. Γιατί δεν εγώνεσαι και εσύ εδώ κοντά μας. Αλεξία τι λέει. Τώρα για πες κάτι για τον Παπαντρέο Αλεξάνδρα. Γιατί. Θα σου έκανα κάποια κινήσια, έχει χάρη. Δεν έχεις από αυτά για να μου κάνεις τέτοια κίνηση. Έχει χάρη. Εσύ. Θα τον ψηφίσεις. Παπαντρέου είσαι εσύ. Σου μπει. Ποιανού είμαι. Παπαντρέου είσαι. Όχι δεν είμαι. Πού είσαι εδώ. Νέα Δημοκρατία είμαι εγώ. Χαίρεσαι με τη Νέα Δημοκρατία. Πού να σου πά. Άλλο καλύτερο. Πού πας, πού σε τα βρίσκεις ένα-ένα. Εδώ και Δημοκρατία να πας. Πούντι. Βρε που να μη σου. Δεν πρόκειται να βγει ποτέ η Νέα Δημοκρατία. Στα κατσαπένια μας που δεν έχουμε, μην δεν βγει. Να. Ποτέ δεν βγαίνει. Μπορεί θα βγει τι στοίχημα βάζει. Πώς. Καλά, καλά. Άμα ψοφήσουμε... Ρε ρίζωσε τόσο κερατάς. Αλλά που να ντούπε και τούτου νου. Να ντουπεί και να μην του βγει ποτέ. Ρίζωσε κι αυτό. Μας πότε θα ζήσει μωρέ παιδιά. Δεν θα τον πάρω διάλος. Τι το θες πεθάνουμε μπροστύτερο. Ζήσε δεν ζήσει. Πάει τι τα έχει παλιά και τα λέει. Εγώ. Τι λέει. Πάει και έχει βάλει την τηλεόραση και μας πάρει διάλος και μας σηκώσει κακομοίρα. Βρίσασαι.
σας ακούσετε. Μη φοβάσαι, δεν λέει, μόνο παίρνει τις φάτσες, δεν παίρνει τίποτα άλλο. Όχι, να τα ακούσει, ξέρεις τι θέλω. Ναι, λέγε. Να μου βρει μια δουλειά. Πάτε μέσα τα ακουσίδες που τα λέει. Πάτσε το καλό σου είναι σαν πέρα και με σημαδεύει με κανένα... Με κανένα... Δεν ξέρει καθόλου. Πού το χωραθεί. Μα απ' τα πάρεις βάρνα όλα το δει. Μπορεί να παρακολουθάει, να είδει τι Ξέρω εγώ. κάνεις και με ποιον κάνεις παρέα. Και πού να δει τώρα τι είμαι εδώ μπροστά σου, συζητάω. Παναγία. Παναγία με. Τα απόκρυφα. Παναγία μου. Να φυλάξει μαζί του κανένα πιτολιάδα. Με πάρει ούλους. Ωχ, μάνα μου, μανούλα. Του τα τα έχει διαλέξει το είναι διαλεμένο. Τα διαλέξει είναι εδώ, γάμο. Διαλεμένα εκείνο που πέρα να διάλεγε. Εδώ πέρα θα κάνω. Να πάμε να μάσουμε κανένα σίκο ιδιωμά. Κάπως είναι, πάτε στα σίκα και να πάτε μέσα στην καμάρα. Καλά λέει. Ρε τι πάνω. Είναι και πιο Κάπως τι λέει, δεν το κάπως. φανάμε πάντα τα παιδιά, μήπως βράζει τώρα. Από κάτω από τη σικιά. Ρε που να πάρει Τώρα πάλι. πρέπει να τα λέω την Αγγελία. Τα λέω την Αγγελία. Τα πεις. Θα είναι και μάθηση που Τρομάρα άκουσε μου. να πάμε στην καμάρα. Αχα. Αλλά αυτό είναι αλήθεια. Κακομοίρα. Πού είναι ο Γιώργος μου και γυρίζει. Τι πόσα είναι αυτή που έχει πάνω. Τι πράγμα είναι. Εσύ είσαι για την τηλεόραση να πεις. Κακομοίρα. Στάξε, μη βλέξεις τα σε έχουν τα αγόρια σου. Μένα που λες. Γι' αυτό είπε μάθει το γύριο και για άλλους σαν τραγανάς. Σαν τραγανάς. Άλλο. Πήγε Παύρος να σταματήσω τώρα και έκανα με βερονόητες. Μ' άλλο, σε πονάνε, τι να σου Έλα. κάνω. Αυτό είναι επιχείρηση, πρέπει να την... Άντε. Ρίξω λίγα νερό. Πίσω στο μαντέ. Μην σε βάλει έτσι. Φάει, ρε πάρε πάρε κι άλλο και φάει. Δώσε με το χρυσικό δεν Νερό θέλω. έχει φάει. Δεν είχαμε νερό. Νερό δεν Το έχει. μαγούλι πού το κάνει. Δεν είναι κρύα. Ω, τι στερνά. πάθαμε τώρα χωρίς νερό. Έχω το παγούρι βρε. Έχει γούσο να το κρατάς σε φανάρι τώρα. Και το μάτι και ο Κώστας τελείωσε. Τώρα ο Κώστας, ούτε τον νοιάζει. Τώρα θα έχει σηκωθεί, να πίνει τον καφέ του Τώρα, τώρα. τι καφέ, Πρωινό. τώρα θα... Θα Ακόμα έχει πάει στο με βάζει, τον ναι. γιο του το μικρό και τον άλλον πάλι. Ωραία. Όχι, το κρατά του τόσο τα ανοίγει. Εκεί μου ανάβει τα αίματα. Ξάπλωσε λίγα. Εκεί να τις κάνεις, εδώ του είναι Ξάπλωσε παιδάκι πλακίες που και γυράζει. μουσες του γάμου. Αυτό το παιδάκι άδειο. Δεν θέλω. Τι κάστα της έχεις δώσει. Από όλα, του τα πανέμια. Από όλα. Εγώ έχω ανάγκη που είναι κουτσούβελα ακόμα. Ποιος σου φταίει. Εσύ φταίς. Τ' άλλο 2 χρονών, τ' άλλο Τον θρέφεις τον... 4. Όχι. Ναι, αμήν, ο γιος πάει Δευτέρα φέτος. Η κόρη Τετάρτη, η άλλη το έβγαλε, το άλλο. Σε βλέπω, ξέρω, σε βλέπω. Με κοιτάς με ένα μάτι. Γέλατε, μην με γλυκητάς. Τι λέει μόνο το πουλάκι μου. Θα του γελάσουμε κιόλας. Να το αλλά το λέει στα ξένα, το βλέπεις. Να, εδώ κοιμάται στο χέρι του, ναι, αλλά είναι στα ξένα.